ένα μόνο λεπτό μπορούν να βγάλουν τρελά λεφτά. Όπου? Minute to win. Σάββατο στις 9. Νέα αντιρρητική σειρά προσώπου Nivea Pure Natural. Μοναδική σύνθεση με εκχύλισμα βιολογικού καρπού Μπέρτοκ και βιολογικό έλαιο άργαν. 95% συστατικά φυσικής προέλευσης, χωρίς παραμπένς και χρωστικές, για ορατή μείωση των ρητίδων. Pure Natural. Προϊόν της χρονιάς 2012. Σειρά περιποίησης προσώπου και σώματος Pure Natural. Από την Nivea. Καλημέρα. Έλα, πάμε, έχουμε τρέξιμο. Νόμιζα πως θα πέσω. Ούτε πρωινό δεν έχω φάει. Εγώ βρήκα το ακτίβιο με δημητριακά και με κρατάει. Μπα, Καλά τώρα, εδώ το πόσο σε για τα ακτίβια. έχεις δεύτερο. Και δεύτερο και τρίτο. Έχω κολλήσει με τη γεύση του. Εγώ να δεις. Ακτίβια τραγανή απόλαυση. Σου φτιάχνει τη μέρα και νιώθεις καλά. Μωρέ σύντεκ, εσείς δεν πας στη μάχη. Πώς τον προσεγγίζετε τον μυστήρα της αδερφής σας. Με μάχερα για μεσουγιά. Σφακιανοί, μανιάτες. Τώρα με εισιτήρια Aegean από 29 ευρώ. Ευκαιρία όλη στην Ελλάδα να γνωριστούμε καλύτερα. 25.000 νέες θέσεις. Σας Ριαν, θέλω να πετάξω τώρα. Η Κυπουρή του τηλεθεατή. Το νέο δωρεάν περιοδικό με πρακτική κυπουρική για όλους. Τριανταφυλλιά η Βασίλισσα. Καλλιεργήστε ζαρζαβατικά στον κήπο σας. Βότανα, θυμάρι και λεβάντα για καλή υγεία. Μαζί εντελώς δωρεάν. Μοιραίος έρωτας.